Πάμε να φτιάξουμε προφιτερόλ χωρίς ζάχαρη. Παίρνουμε μια κατσαρόλα. Προσθέτουμε το γάλα. Παίρνουμε μια ζυγαριά. Παίρνουμε το Slim Lime Stevia σε σταγόνες ζωγράφος και προσθέτουμε στο μικρό μπολάκι. Προσθέτουμε στο γάλα. Τέλεια. Το γάλα έχει ζεσταθεί. Παίρνουμε το αλεύρι. Το κοσκινίζουμε μαζί με το κακάο. Και να μην το κοσκινίζετε δεν υπάρχει κανένα θέμα, απλά είναι λίγο καλύτερη υφή. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά για να μην καεί η κρέμα μας όσο τη βράζουμε. Μόλις αρχίζει να κοχλάζει όπως βλέπουμε τώρα, σημαίνει ότι η κρέμα είναι έτοιμη. Αποσύρουμε από τη φωτιά. Θα πάρουμε ένα μπολ, μια μαρίζ και θα ρίξουμε εδώ πέρα τη κρέμα. Παίρνουμε μεμβράνη και θα την βάλουμε έτσι ώστε να εφάπεται ακριβώς πάνω στη κρέμα για να μην πιάσει κρούστα στο ψυγείο. Το βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να κρυώσει τελείως. Παίρνουμε ένα μπολ. Παίρνουμε την κρέμα γάλακτος από το ψυγείο. Η κρέμα γάλακτος πρέπει να είναι κρύα από το ψυγείο για να χτυπηθεί καλά στη σαντιγί. Η κρέμα μας έχει κρυώσει λογικά. Καλή τη βλέπω. Τώρα επειδή έχει κρυώσει η κρέμα, ίσως χρειαστεί να την αφρατέψουμε με ένα σύρμα. Πολύ καλύτερα τώρα. Σχεδόν είναι έτοιμη. Έχω εδώ πέρα κάποια μπολάκια μιας χρήσης. Μπορείτε να τα προμηθευτείτε από το ίντερνετ. Ό,τι σχέδιο σας αρέσει εννοείται. Παίρνουμε ένα κουταλάκι και βάζουμε περίπου 2 κουταλιές από τη σαντιγί. Εγώ εδώ πέρα έχω σουδάκια. Τη συνταγή θα τη βρείτε στο κανάλι μου στο YouTube Δημήτρης Μιχαηλίδης. 2 σουδάκια είναι καλά σε κάθε μερίδα. Και ήρθε η ώρα να τα γεμίσουμε. Θα γαρνίρουμε με λίγα αμύγδαλα φιλέ. Ποιο να φάω, λέγε. Ποιο βολεύει στην κάμερα. Αυτό. Οκ. Δες εδώ η κρέμα. Απίστευτη.